everyone, Γιάννης σας εδώ και στο σημερινό βίντεο έχουμε τα Razer Hammerhead. Την πρόταση της Razer για αυτούς που ψάχνουν ποιοτικά είναι ιερακουστικά με εξωπραγματικές αποδόσεις για το μέγεθός τους. Θα ξεκινήσω με το design και την ποιότητα κατασκευής. Τα Hammerhead δείχνουν μοντέρνα επιβλητικά με ένα επιθετικό ύφος. Πίσω θα δείτε το κλασικό όρτο της εταιρείας For Gamers by Gamers και κοιτάζοντας τα μπορώ να συμπεράνω πως η Razer ξόδεψε αρκετό χρόνο κάνοντας τα να δείχνουν επιβλητικά αλλά και minimal ταυτόχρονα. Η ποιότητα κατασκευής είναι άψογη εφόσον έχουμε να κάνουμε με αλουμίνιο και συγκεκριμένα είδος αλουμινίου που χρησιμοποιείται στα μαχητικά jet. Οι σιλικονένιες άκρες ακολουθούν το κλασικό λαχανί color scheme της εταιρείας και το καλώδιο μήκους 1,3 μέτρων είναι επίσης ντυμένο στα χρώματα της εταιρείας. Αξίζει να αναφέρω πως δεν υπάρχει πιθανότητα να μπλεχτεί. Η σύνδεση γίνεται μέσω audio jack 3,5 χιλιοστών που απευθείας σημαίνει πως είναι συμβατά με το 90% των ηλεκτρονικών συσκευών όπως smartphones, tablets, PC και άλλες συσκευές. Αξιοσημείωτη είναι και η επιχρυσωμένη άκρη. Το αλουμίνιο που έχει χρησιμοποιηθεί υπόσχεται εξαιρετική αντοχή ενώ διατηρεί ένα ελαφρύ και ξεκούραστο form factor. Μιλώντας για ξεκούραση, είναι ένα από τα πιο σημαντικά aspects όσον αφορά τα ενιαία ακουστικά και η Razer δεν θα απογοητεύσει κανέναν εφόσον έχει συμπεριλάβει ανταλλακτικές σιλικονένιες άκρες για όλους τους τύπους αυτιών. Η αφαίρεση και η τοποθέτηση είναι σχετικά εύκολη, αν και υπήρξαν φορές που με ζόρισε. Τα ακουστικά καθόντουσαν καλά στα αυτιά μου, ακόμα και αν κούναγα το κεφάλι μου, όπου κερδίζει ένα μεγάλο συν από μένα τη στιγμή που πολλά άλλα earbud είχαν δυσκολία να καθίσουν σωστά στα αυτιά μου. Για αυτούς που κοιτάζουν τα νούμερα, τα Hammerhead έχουν δύο monitor με μαγνήτες νεοδημίου 9 χιλιοστών, ευαισθησία 1 kHz, 160 dB, frequency response που αγγίζει τα 20-20.000 Hz και η αντίσταση τα 16 ohm. Όμως, πώς είναι η ποιότητα του ήχου? Αν έπρεπε να την περιγράψω με μία μόναχα λέξη, αυτή θα ήταν φαινομενική. Οι χαμηλές συχνότητες είναι άψογες, τα mids και τα highs ήταν πεντακάθαρα και διασκεδαστικά, το bass ήταν βαθύ και εκεί πέρα που έπρεπε και ο ήχος σε οποιοδήποτε επίπεδο ένταση είναι πραγματικά μια απόλαυση. Well done, Razer. Άκουσα μουσική, έκανα μοντάζ και άλλα πολλά. Άκουσα πιάνο, deep house, hip hop instrumentals, dubstep και άλλα. Η ποιότητα ήχου είναι απλά φαινομενική για ενιαία ακουστικά και όσον αφορά την ηχομόνωση ήταν πάρα πολύ καλά εφόσον μπλοκάρουν το περισσότερο ambient noise με 50% ένταση. Εν κατακλείδη, η πρόταση της Razer υπόσχεται πολλά. Μια άψογη ποιότητα κατασκευής και πάνω απ' όλα εξαιρετική ποιότητα ήχου. Το καλύτερο κομμάτι όμως είναι ότι μπορείτε να τα βρείτε με μονάχα 50 ευρώ και θα αφήσω ένα link στην περιγραφή του βίντεο σε περίπτωση που θέλετε να αγοράσετε ένα ζευγάρι. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like αν σας άρεσε αυτό το review και κάντε subscribe για περισσότερο ποιοτικό τεχνολογικό περιεχόμενο. Είμαι ο Γιάννης Εσίας και μέχρι το επόμενο βίντεο. Peace!